Είσαι στο δρόμο όλη τη μέρα, τρέχεις, δεν ξέρεις τι να κάνεις, δεν προλαβαίνεις να φας και θα σου δώσω τη λύση για να μην παίρνεις χαζομάρες απ' έξω, οι οποίες δεν σου δίνουν καθόλου βιταμίνες, καθόλου θρεπτικά συστατικά, δεν σου δίνουν τίποτα, παρά μόνο σε γεμίζουν λίπος. Έχεις αυτό εδώ πέρα το shaker, το οποίο τι μπορείς να κάνεις. Παίρνεις την αγαπημένη σου γεύση από το Φόρμουλα 1 και βάζεις μέσα στο shaker 2 κουταλιές. Επίσης παίρνεις και το PDM, αυτό εδώ πέρα, και βάζεις και άλλες 2 κουταλιές. Και έχεις απλά μέσα εδώ πέρα την σκόνη. Όταν λοιπόν έρθει η ώρα και χρειάζεται να φας κάτι, είναι η ώρα δηλαδή που πρέπει να φας κάτι πριν αρχίσεις να πεινάς, βάζεις λίγο νεράκι μέσα, το χτυπάς και το πίνεις. Τόσο απλά, τόσο εύκολα, λίγες θερμίδες, πολλά θρεπτικά συστατικά, πολύ καλή πρωτεΐνη, σε χορταίνει, σου δίνει αποτέλεσμα, παραμένεις fit ή αν θες να χάσεις και κιλά, μπορείς να χάσεις και κιλά και αν θες να βάλεις και κιλά, μπορείς και να βάλεις και κιλά. Ανάλογα τη χρήση που μπορείς να κάνεις τα προϊόντα, έχεις και το αντίστοιχο αποτέλεσμα.